Καημέρα σας, ήρθα για τη θέση του γραμματέα για το CEO. Καθίστε σε εκείνη την καρέκλα. Κάτσε, δεν δαγκώνω. Η καρέκλα μιλάει. Γιατί, αφού σου λέει ότι δεν δαγκώνει. Οπότε κάτσε. Καρέκλα μου, ορκίζεσαι ότι δεν δαγκώνεις. Και μη σταυράσεις από πίσω τα δάχτυλά σου. Σου το ορκίζομαι ότι δεν δαγκώνω και επίσης δεν έχω δει δάχτυλα. Εντάξει, πιστεύω και ο Θεός βοηθός. Θα με ρίξει. Υποθυμάω. Καρέκλα, γιατί του το έκανες αυτό, φαινόταν καλός. Γιατί, μου βαρόμαγε. Όχι κυριολεκτικά, απλά μου φαίνονταν καλός. Ναι, αλλά και πάλι θα ήταν 2 CEO. Οπότε... να το έχετε. Καλημέρα. Πού είναι αυτός που είπες ότι θα ηχόταν? Δεν φταίω εγώ. Η καρέκλα τον έριξε. Του είπα να κάτσει και αυτή τον έριξε επειδή υποτίθεται θα έκανε κακό στην εταιρεία. Εντάξει, συνήλθε. Στο γραφείο μου. Και με σένα θα τα πούμε μετά. Εντάξει, τώρα ήχομαι. Κάτσε σε εκείνο το σκαμνί. Έκατσα. Να συζητήσουμε τώρα για τον μισθό μου. Λοιπόν, θα παίρνεις 1.200 τον μήνα. Και θα κάνεις κάποιες απέρατες υπερορίες. Μετά από το απέρατες δεν άκουσα τίποτα. Το ξαναέρατε? Και θα κάνεις κάποιες απέρατες υπερορίες. Εντάξει, τώρα το άκουσες? Και επίσης θα κρατάς τα κλειδιά της εταιρείας. Του γραφείου σου και της εξώπορτας. Επίσης, θα βγάζεις τα πας σαν των εργαζομένων. Όχι, δεν θα έχουμε συνεργασία. Σκαμπό, ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Με έφαγαν τα άτομα έπιπερα. Αδικία. Θα καλέσω την αστυνομία. Φεύγω. Θα καλέσω την αστυνομία. Ή μάλλον ξέρεις κάτι. Θα σου περάσω αποζημίωση. Θα σε περάσω κιόλας με 1.800 τον μήνα. Και επίσης τώρα ήρθε η ώρα να κάνουμε το τέλειο του ηχικό. Να πιείς ένα νερό. Και επίσης, πού μένεις? Μένω στην Αργαρώβου 9 και τώρα πίνει το νερό. Έχει διαφορετική γεύση. Είναι πολύ αηβριό. Ναι, security. Ναι, σε θα επάνω. Να μεταφέρεις έναν στην Αργαρώβου 9. Ψάξε να βρεις και τα κλειδιά του σπιτιού του. Τώρα αμέσως.
την επόμενη μέρα. Πώς βρέθηκα στο κρεβάτι μου, όνειρο έφερπα. Θυμάμαι πάρα πολύ καλά ότι είχα πιει ένα γλυκό ένα ημιό και γλυκό ταυτόχρονα νερό. Πώς γίνεται αυτό? Και επίσης ότι είχα πάει για μία δουλειά με κάτι τεράστιο έπιπνο. Πώς έγινε δεν ξέρω, αλλά το μόνο βέβαιο είναι ότι τώρα θα κάτσω να κοιμηθώ κι άλλο. Διστάσω ακόμα.